Και έχω μια πάρα πολύ όμορφη συντροφιά, τόσο εγώ μες στο στούντιο. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Έτσι, μπράβο, να ζωντανεύσουμε. Όσο και ο Θοδωρής ο Μπαλαμάτσιας που έχει την υπόλοιπη συντροφιά μαζί του. Λοιπόν, να καλωσορίσω το πρότυπο πειραματικό γυμνάσιο Ζωσιμαία Σχολής Ιωαννίνων. Το είπα καλά? Ναι. Ωραία. Πάρα πολύ όμορφα παιδιά, αγόρια και κορίτσια. Είναι το Α3 μαζί μας. Ναι. Ωραία. Και τους συνοδεύει η καθηγήτρια μουσικής, η κυρία Καλλιόπη Μπεκιάρη, την οποία ευχαριστούμε. Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Έχετε ξαναπάει σε εκπομπή? Όχι. Να ξεκινήσουμε από εδώ, από δεξιά. Λοιπόν, το όνομά σου? Μελίνα Πεπώνη. Καλώς ήρθες, Μελίνα. Για πες μου, πώς περνάτε στο σχολείο? Ωραία. Είναι ωραία? Υπάρχει όρεξη για διάβασμα? Ναι. Ναι, ποιο είναι το μάθημα που σου αρέσει περισσότερο? Όχι. Ή είναι πολλά ή δεν σ' αρέσει κανένα? Όχι, είναι αρκετά. Πες μου ένα λοιπόν. Ναι, η γλώσσα. Η γλώσσα. Πάρα πολύ ωραία. Εσύ, όμορφη? Εμένα με λένε Κατερίνα Κοντοδήμα Γεια σου, Κατερινάκη. και μ' αρέσει το σχολείο, περνάμε πολύ ωραία και το αγαπημένο μάθημα είναι τα αρχαία. Αρχαία ελληνικά. Μπράβο, αγάπη μου. Είναι κάτι που το ξέρουν και το σπουδάζουμε σε πάρα πολλές χώρες. Ενώ εδώ στην Ελλάδα, βέβαια, δεν φταίτε εσείς. Το εκπαιδευτικό σύστημα κάποια στιγμή θα το δούμε να εξαφανιστεί. Εσείς, κυρία μου? Γεια σας, εμένα με λένε Βασιλεία Παπακώστα. Βασιλεία, έχουμε και ίδιο όνομα, Βασίλη και εγώ. Λίγο πιο δυνατά, παρακαλώ. Μ' αρέσει πολύ το σχολείο που πηγαίνω. Βέβαια είναι λίγο μακριά, αλλά κατά τα άλλα είναι αρκετά καλό και αποδοτικό. Χαίρομαι. Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες που αντιμετωπίζεις, εκτός το ότι είναι μακριά? Όχι. Βιβλία πώς τα πήγαμε με την όμορφη φούξια ροζ μπλούζα? Για το όνομά σου? Με λένε Παναγιώτη Μαρίνα. Αν και στην αρχή δεν είχαμε πολλά βιβλία, εγώ μπόρεσα να βρω κάποια. Μετά, κατά τη μέση της χρονιάς, μας ήρθαν κάποια βιβλία. Τώρα είχαμε κάποιο πρόβλημα με τα βιβλία της βιολογίας, τα οποία ήρθαν και αυτά μισά. Τα μισά βιβλία, αυτά. Δεν έχουμε κάποιο άλλο πρόβλημα. Τι είναι εκείνο που σου αρέσει περισσότερο στο σχολείο και στο μάθημα της μουσικής? Στο μάθημα της μουσικής μου αρέσει που μαζί με την κυρία Μπεκιάρη παίζουμε διάφορα όργανα και μαθαίνουμε και άλλα κομμάτια. Αυτό μου αρέσει περισσότερο. Ωραία. Κυρίες και κύριοι, φίλοι ακροατές, έχουμε και άντρες στην παρέα και πολύ όμορφα παιδιά, αλλά δίνουμε τη σειρά πρώτα στα κορίτσια μας. Σας ακούω, κυρία μου όμορφη. Εγώ είμαι Λουκία Κονιδάρη. Γεια σου, Λιδία, με το ωραίο όνομα. Λουκία. Λουκία, άκουσα Λιδία, φοράω και τα ακουστικά, εντάξει. Μ' αρέσει πολύ το σχολείο που πηγαίνω. Μ' αρέσουν πολύ τα μαθήματα που αφορούν την τέχνη, μουσική, καλλιτεχνικά και τέτοια. Είναι ιδιαίτερο ένα σχολείο το πειραματικό, έτσι δεν είναι? Πρότυπο πειραματικό. Για πέστε μου λοιπόν τι ιδιαιτερότητα έχει. Δίνετε βάση περισσότερο? Καταρχήν είναι το πρώτο σχολείο στο Γιάννα που εφαρμόζει το πιλωτικό πρόγραμμα. Και σε αυτό το πρόγραμμα δίνουμε βάση περισσότερες, είναι πιο πολύ μαθητοκεντρικός ο τρόπος διδασκαλίας. Μάλιστα. Καλοί καθηγητές? Ναι. Ευχαριστημένοι δηλαδή? Ναι, ευχαριστημένοι. Εσύ, όμορφε, το όνομά σου? Λεωνίδας Ρίζος. Για πες μου, Λεωνίδα, σε επηρεάζει και εσένα η Άνοιξη? Ναι, μου φαίνεται γενικώς όλα τα παιδιά τα επηρεάζει η Άνοιξη, γιατί βλέπεις τον ήλιο και δεν έχεις τόση χρόνο να κάνεις μάθημα. Και κάθε μέρα τα ίδια και τα ίδια να πηγαίνουμε σχολείο, Τώρα έχουν αρχίσει και εκδρομές και κυρίως αυτές τις μέρες περιμένουν τα παιδιά να έρθει το Πάσχα να χαλαρώσουν λίγο. Καλά, τώρα μην κλαίτε, σήμερα τελευταία μέρα. Θα καθίσετε τόσες μέρες. Υπάρχει κάποιος που θέλει να πει κάτι άλλο πριν σας αποχαιρετήσω? Ναι. Σ' ακούω. Υπάρχει καμία εκπομπή που να έχει όλο ευχάριστα θέματα? Ναι. Υπάρχουν μουσικές εκπομπές με ευχάριστα θέματα, ανάλαφρα και οτιδήποτε. Θεωρείς ότι υπάρχουν εκπομπές που σου βαραίνουν την ψυχή? Ναι. Είναι όμως η καταγραφή των γεγονότων και της πραγματικότητας. Δηλαδή, να έρθω εγώ εδώ να πω καλημέρα, δεν τρέχει τίποτα, και να βάλω τραγουδάκια και να διαβάσω ωραίες ειδήσεις ή να ασχοληθώ με μόνο ευχάριστα θέματα, δεν μαθαίνεις την επικαιρότητα. Είναι όλα μέσα στη ζωή. Και πρέπει να ακούμε και τα καλά και τα κακά. Βέβαια, να μην σας μαυρίζω την ψυχή, να σας χαιρετήσω με ένα πολύ ωραίο τραγούδι που θα επιλέξει ο Θοδωρής Μπαλαμάτσιας, να μου ξανάρθετε. Ήταν εύκολο? Ναι. Τα πήγαμε καλά? Ναι. Εσείς τι λέτε εκεί έξω? Οκ. Λοιπόν, ευχαριστώ. Θα σας ξαναπεριμένω σε μια άλλη εκπομπή να πούμε και πιο ευχάριστα πράγματα. Αν και σήμερα ήταν πολύ ωραία. Και μπράβο, καλώς ήρθες, Άνοιξη.